Στο κανάλι μου θα ενημερώνεστε κάθε εβδομάδα, κάθε Πέμπτη στην ουσία που βγαίνουν τα τηλεπεριοδικά, αναλυτικά για όλες τις εξελίξεις των αγαπημένων μας ελληνικών τηλεοπτικών σειρών για την επόμενη εβδομάδα, όπως το άρθρο είναι στο περιοδικό. Θα σας το διαβάζω ακριβώς όπως είναι στο περιοδικό το άρθρο. Κάθε εβδομάδα για κάθε σειρά που υπάρχει. Και κάποια νέα για την τηλεόραση φυσικά. Ας μιλήσουμε αρχικά για τα δίδυμα φεγγάρια και θα ξεκινήσω με αυτό. Η σχέση της Αγάπης και του Φίλιππου δοκιμάζεται ξανά. Αυτή τη φορά, σύμφωνα με το ρεπορτάζ μας, ανάμεσα στο ζευγάρι μπαίνει ο Ορέστης και όπως είναι φυσικό αυτό το γεγονός εξοργίζει ακόμα περισσότερο την Ελισάβετ. Η Αγάπη και ο Φίλιππος περνούσαν μία από τις πιο ευτυχισμένες περιόδους στη σχέση τους. Οι δυο τους, αφού κατάφεραν να ξεπεράσουν τα προβλήματα που παρουσιάζονταν στο δρόμο τους, αποφάσισαν να κάνουν το επόμενο βήμα και να νοικιάσουν το δικό τους σπίτι. Τα σχέδιά τους όμως ανατρέπονται ξαφνικά. Όπως σας αναφέραμε στο προηγούμενο τεύχος μας, μετά την εξομολόγηση του Ορέστη στην Ελισάβετ, ο οποίος χωρίς κανέναν φραγμό της αποκάλυψε πως είναι ερωτευμένος με την Αγάπη, εκείνη εξαγριώθηκε. Η κοπέλα, αποφασισμένη να εκδικηθεί τη δίδυμη αδελφή της, πηγαίνει στον Φίλιππο και του αποκαλύπτει όλα όσα συμβαίνουν. Ο νεαρός δεν μπορεί να πιστέψει στα αυτιά του για όσα συμβαίνουν με αυτές τις εξελίξεις και γίνεται έξαλλος. Πηγαίνει έτσι να συναντήσει τον Ορέστη ζητώντας του εξηγήσεις. Ο τελευταίος, ο Ορέστης δηλαδή, θέλοντας να βοηθήσει την Άννα να υιοθετήσει ένα κοριτσάκι, τη ζητά να κάνουν ένα λευκό γάμο. Οι μέρες περνούν και η Αγάπη με τον Ορέστη συνεχίζουν να συνεργάζονται στενά, μιας και έχουν τα ίδια καθήκοντα στην εταιρεία. Όταν όμως ο Φίλιππος τους βλέπει μαζί, ξεσπά άσχημα και αυτό θα έχει ως αποτέλεσμα το ζευγάρι να ψυχραθεί. Τόσο εκείνη όσο και ο Φίλιππος δεν ρίχνουν τον εγωισμό τους και συνεχίζουν να κρατούν τις αποστάσεις ο ένας από τον άλλον χωρίς να έχουν καμία επικοινωνία. Παράλληλα, ο Ορέστης απολαμβάνει την κατάσταση και συνεχίζει να πολιορκεί διακριτικά την Αγάπη. Εν τω μεταξύ, όταν η τελευταία μαθαίνει για την απόφαση του Ορέστη να παντρευτεί την Άννα, σοκάρεται. Από την άλλη, εκείνος γοητεύεται καθημερινά όλο και πιο πολύ από εκείνη. Έτσι, ένα βράδυ την καλεί στο σπίτι του, προφασιζόμενος πως θέλει να δουλέψουν, και εκείνη αποδέχεται την πρόταση και πηγαίνει. Ξαφνικά όμως εισβάλλει στο σπίτι η Ελισάβετ, η οποία, θολωμένη από τη ζήλια και το θυμό της, ξεσπά εναντίον τους. Παύλος και Άννα φιλιούνται. Παρόλο που ο Παύλος δεν της έχει δώσει κανένα δικαίωμα, η Άννα συνεχίζει να τον πολιορκεί με επιμονή. Η ίδια είναι αποφασισμένη να τον χωρίσει από την Αλίκη και να τον κάνει δικό της. Εδώ βλέπετε και εικόνες από αυτά που σας διαβάζω, κάποια στιγμιότυπα των σκηνών. Μάλιστα, μια μέρα τον ευνηδιάζει καθώς του κάνει ερωτική εξομολόγηση και το φυλάει στο στόμα. Ο άντρας, αν και αρχικά σταστίζει, την αντιμετωπίζει με ψυχραιμία. Έπειτα αφήνει στην άκρη αυτό το συμβάν και ετοιμάζεται για τη μετακόμιση στο νέο σπίτι. Παράλληλα, η Αλίκη διαλέγει νηφικό για το γάμο τους. Μέρες μετά η μετακόμιση ολοκληρώνεται και όλοι είναι χαρούμενοι και γιορτάζουν αυτή τη νέα αρχή. Την ίδια στιγμή η Αγάπη προσπαθεί να αποφασίσει αν θα πάει στο γάμο του πατέρα της ή όχι. Αυτές ήταν οι εξελίξεις των δίδυμων φεγγαριών που θα παρακολουθήσουμε στα επόμενα επεισόδια και το πρώτο μέρος του βίντεο. Ακολουθούν όλες οι υπόλοιπες σειρές.